Κάθισμα 7. Ψαλμός 46. Πάντα τα έθνη κροτήσατε χείρας, αλλολάξατε το Θεό εν φωνή αγαλιάσεως, ότι Κύριος ύψιστος φοβερός, βασιλεύς μέγας πάσαν την γην, υπέταξε λαούς ημίν και έθνη υπό τους πόδας ημών. Εξελέξατε ημίν την κληρονομίαν εαυτό, την καλονήν Ιακώβ ειν γάπησεν, ανέβει ο Θεός εν αλλαλαγμό, Κύριος εν φωνή σάλπιγγος. Ψάλατε το Θεό ημών, ψάλατε το βασιλεί ημών, ψάλατε. Ότι βασίλευς πάση της γης ο Θεός, ψάλατε συνετός. Ευασίλευσεν ο Θεός επί τα έθνη, ο Θεός κάθεται επί θρόνου Αγίου αυτού. Άρχοντες λαών συνήχθησαν μετά του Θεού Αβραάμ, ότι του Θεού οι κρατεί της γης σπόδρα επήρθησαν. Ψαλμός 47. Μέγας Κύριος και ενετός φόδρα, εν πόλη του Θεού ημών, εν όρια Αγίου αυτού. Ευρίζω αγαλιάματι πάσης της γης. Όρισιον τα πλευρά του βορρά, η πόλη του βασιλέως του μεγάλου. Ο Θεός εν τες βάρες εν αυτής γινώσκεται, όταν αντιλαμβάνεται αυτής, ότι οι δούοι βασιλείς της γης συνήχθησαν, διήλθωσαν επί το αυτό. Αυτοί οι δόντες ούτως εθαύμασαν, εταράχθησαν, εσαλεύθησαν, τρόμος επελάβε το αυτόν. Εκεί ουδίνες ως τυχτούσεις, εν πνεύματι βιαίως συντρίψεις πλοία θαρσής. Καθάπερ οικούσαμεν ούτω και είδομεν, εν πόλη Κυρίου των δυνάμεων, εν πόλη του Θεού ημών. Ο Θεός σε θεμελίωσε αυτήν εις τον αιώνα, υπελάβομεν ο Θεός το ελαιό σου εν πένεσο του λαού σου. Κατά το όνομά σου ο Θεός, ούτω και η ένεσή σου επί τα πέρατα της γης, δικαιοσύνης πλήρης στη δεξιά σου. Ευρανθείτε το όρο Σιών και αγαλιάστοσαν εφηγατέρες της Ιουδαίας ένεγεν κρεμάτων σου, Κύριε. Κυκλώσατε Σιών και περιλάβετε αυτήν. Διηγήσαστε εν της πύργης αυτής. Θέστε τας καρδίας ημών εις την δύναμη αυτής και καταδιέλεστε τας βάρης αυτής, όπως αν διηγήσεστε εις για νεάν ετέραν. Ότι ούτως εστίν ο Θεός ημών εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Αυτός που μανεί μάση τους αιώνας. Ψαλμός 48. Ακούσατε ταύτα πάντα τα έθνη, ένωτι είσαστε πάντας οι κατοικούντες την οικουμένην, είτε γηγενείς και οι των ανθρώπων επί το αυτό πλούσιος και παίνεις. Το στόμα μου λαλήσει σοφίαν και η μελέτη της καρδίας μου σύνεσιν. Κλεινώ εις παραβολήν το ούς μου, ανοίξω εν ψαλτηρίο το πρόβλημά μου. Είναι τι φοβούμαι εν ημέρα πονηρά, η ανομία της πτέρνης μου κυκλώσιμε. Υπεπιθώτες επί τη δυνάμει αυτών και επί το πλήθη του πλούτου αυτών καυχόμενοι. Αδελφός ου λυτρώσετε άνθρωπος, ου δώσει το Θεό ξύλασμα εαυτού και την τιμήν της λυτρώσεως της ψυχής αυτού και κοπίασεν εις τον αιώνα και ζήσετε εις τέλος. Ότι κόψετε κατά φθοράν όταν είδη σοφούς αποθνίσκοντας. Επί το αυτό άφρον και άνους απολούνται και καταλήψουν συναλωτρίες των πλούτων αυτών και η τάφη αυτών οικείε αυτών εις τον αιώνα. Σκηνώματα αυτών εις γενεάν και γενεάν, επικαλέσατε τα ονόματα αυτών επί των υγιών αυτών. Και άνθρωπος εν τιμίων ου συνήκε παρά συνευλήθη της κτίνεσης της ανοήτης και ομοιώθη αυτής. Αυτή η οδός αυτών σκάνδαλων αυτής και μετά ταύτα εν το στόματι αυτών ευδοκίσουσιν. Ως πρόβατα εν άδεια έθνητο θάνατος ποιμανεί αυτούς. Και κατακυριεύσουσιν αυτών οι ευθύς το πρωί και η βοήθεια αυτών παλαιωθήσεται εν το άδει, εξ δόξη αυτών σώστησαν. Πλην ο Θεός λυτρώς την ψυχή μου εχειρός άδου όταν λαμβάνε, μη φοβού όταν πλουτίσει άνθρωπος, ή όταν πληθυνθεί η δόξα του οίκου αυτού. Ότι ούκα εν το αποθνίσκην αυτόν λείψετε τα πάντα, ουδέ συγκαταβίσετε αυτό η δόξα αυτού. Ότι η ψυχή αυτού εν τη ζωή αυτού ευλογηθήσετε, εξομολογήσετε εσύ όταν αγαθύνει αυτό. Εισελεύσετε έω γενεά πατέρων αυτού, έω αιώνο ου κόψετε φω. Και άνθρωπο εν τιμιών ου συνήκε, παρασυνευλήθη τη κτίνε τη ανοήτη και ομοιώθη αυτή. Ψαλμό 41. Θεό Θεόν κύριε, λάλεσε και έλασε την υγιή πάνω των ηλίου παιδισμών. Εξιών πρέπει τη ωραιότητο αυτού. Ο Θεός εμφανώς ήξη, ο Θεός ημών και ου παρασιωπήσετε. Πήρε ενώπιον αυτού καυτίσετε και κύκλο αυτού καταιγής φόδρα. Προσκαλέσετε τον ουρανόν άνω και την υγιήν του διακρίνει των λαών αυτού. Συναγάγεται αυτό τους ουσίους αυτού, τους διατηθεμένους την διαθήκην αυτού επιθυσίας. Και αναγγελούσιν οι ουρανοί την δικαιοσύνην αυτού ότι ο Θεός κριτήσε στην. Άκουσον λαός μου και λαλήσωση Ισραήλ και διαμαρτύρομες. Ο Θεός σου ημί εγώ. Ού και πείτε στη θυσία σου, ελέγξωσε τα δύο ολοκαυτώματά σου, ενώ ποιόν ουδεστή απαντό. Ου δέξομαι εκ του οίκου σου μόσχου, ου δέκ των ποιμνίων σου χυμάρου. Ότι εμάστη πάντα τα θερία του αγρού, κτίνει εν τι ώρε και βοέ. Έγνωκα πάντα τα πετεινά του ουρανού και ωραιότητη αγρού με τα μου εστίν. Εάν πεινάσω, ου μη σι είπο, εμή γάρε στην οικουμένη και το πλήρωμα αυτή. Μη φάγομε κρέα σταύρων ή αίμα τράγων πίωμε. Φύσον το Θεό θυσία ενέσεω και απόδο το υψιστό τα σευχά σου. Και επικάλεσέ με εν ημέρα θλίψεώ σου και εξελούμεσαι και δοξάσιμε. Το δε αμαρτωλό, είπε ο Θεός, είναι τι σοι εκδιηγεί τα δικαιώματά μου και αν λαμβάνει την διαθήκη μου ευδιαστώματό σου.
Εσύ εμίσησες παιδείαν και εξέβαλες τους λόγους μου εις τα πίσω. Ή εθεώρης κλέπτην συνέτρεχες αυτό και μετά μηχού την μερίδα σου ετήθης. Το στόμα σου επλεώνασε κακίαν και η γλώσσα σου περιέπλεκε ευδουλειότητας. Καθήμενος κατά του αδερφού σου καταλάλης και κατά του ιού της μητρός σου ετήθης σκάνδαλον. Ταύτα επίσας και εισήγησα υπέλαβες ανομίαν ότι έσω μέση όμοιος. Ελέγξωσε και παραστήσω κατά πρόσωπον σου τις αμαρτίες μου σου. Σύνεται δι ταύτα η πλεανθανόμενη του Θεού, μη ποτέ αρπάσει και ου μη η ωραιόμενος. Θυσία ενέσεως δοξάσιμε και εκεί οδός η δείξω αυτό το σωτηριόν μου. Ψαλμός 50. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των εκτερμών σου εξάλληψον τον αμήμά μου. Επιπλήον πλύνον με από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρινεστές σε. Ιδού γάρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσεις σε μη μήτερ μου. Ιδού γάρ αλήθεια εν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου δηλωσάς μου. Ραντίες με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με και υπέρ χιών αλευκανθήσω με. Ακουτίς με αγαλίασιν και εφροσύνην αγαλιάσουν δε ως τέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πας τας ανομίες μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν μοί ο Θεός και πνεύμα ευθές ένισον εν τη σύγκρισμα. Μη απορρίψεις από του προσώπου και το πνεύμα στο Άγιον δεν έλυσε επί μου. Απόδοσ' με την αγαλία σύν του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στηριξών με. Διδάξω ανώμους τα σωδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουση. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσε τη γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύνη σου. Ότι θέλει ασθησίαν εδώ καν όλο καυτόματα ουκ ευδοκίσει. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένων, καρδία να συντετριμένη και τα ταπεινωμένη ο Θεό σου καξοδυνώσει. Αγάθινον κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί του τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσει θυσία δικαιοσύνη αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανίσουσιν επί του θυσιαστηριών σου μόσχου. Ψαλμό 51. Τι εγκαφά εν κακία ο δυνατό, ανομίαν όλη την ημέραν, αδικίαν ελογίσε το η γλώσσα σου, ω ηξηρών εικονημένων επί ίσα δόλων. Ηγάπησα κακίαν υπέρ αγαθοσύνην, αδικίαν υπέρ του λελίστη δικαιοσύνη. Ηγάπησα πάντα τα ρήματα κατά ποντισμού, γλώσσα ανδολίαν. Δια τούτο ο Θεό καθέλησε ει τέλο, εκτίλησε και μεταναστεύσεσαι από σκηνοματό σου και το ρίζωμά σου εκεί ζώντων. Όψονται δίκαιοι και φοβηθήσονται και επ' αυτών γελάσονται και ιερούσιν. Ιδού άνθρωπο όσου κέθεται των Θεών βοηθών αυτού, αλλεπίλπισεν επί το πλήθη του πλούτου αυτού και ενεδυναμώθη επί τη ματαιότητη αυτού. Εγώ δε ως η ελέα κατάκαρπος εν το οίκο του Θεού ήλπισα επί το έλεος του Θεού εις τον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Εξομολογήσω μέση εις τον αιώνα ότι επίσας και υπομονώ το όνομά σου ότι Χριστόν εναντίον των οσίων. Ψαλμός 52. Υπενάφρον εν την καρδία αυτού ουκ έστη Θεός, διεφθάρισαν και ευδελήχθησαν εν αμανομίες, ουκ έστη ποιών αγαθών. Ο Θεός εκ του ουρανού διέκυψεν επί τους ιούς των ανθρώπων, του ειδίν ή αισθησινιών ή εξητών των Θεών. Πάντες εξέκλειναν άμα εχρειώθησαν, ουκ έστι ποιόν αγαθών, ουκ έστιν έως ενός. Ουχή γνώσονται πάντες εργαζόμενοι την ανομίαν, οι κατεστίοντες των λαών μου εν ευρώσει άρτου. Τον Κύριον ουκ επικαλέσαντο, εκεί φοβήθησαν φόβον ουκ είναι φόβος, ότι ο Θεός διεσκόρπισε νοστά ανθρωπαρέσκων, κατησχύνθησαν ότι ο Θεός εξουδένωσεν αυτούς. Της δώσει αξιών των σωτήρων του Ισραήλ, εν το επιστρέψει τον Θεόν την αιχμαλωσία του λαού αυτού, αγαλιάσετε Ιακώβ και εφρανθίσετε Ισραήλ. Ψαλμός 53. Ο Θεός εν το όνομα Τίσου σώσον με και εν τη δυνάμη σου κρινείς με. Ο Θεός εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτησε τα ρήματα του στόματός μου, ότι αλότριοι επανέστησαν επ' εμέ και κρατεοί εζήτησαν την ψυχή μου και ού προέθεντο των Θεών ενώπιον αυτών. Ιδού γάρ ο Θεός βοηθεί μου και ο Κύριος αντιλήπτωρ της ψυχής μου. Αποστρέψτε τα κακά της εχθρής μου, εν τη αληθεία σου εξολόθρευσον αυτούς. Εκουσίως θύσωση, εξομιλούσε με το όνομα της σου, Κύριε, ότι αγαθών. Ότι εκ πάσης θλίψεως ερίζομαι και εν της εχθρής μου επίδεινε ο οφθαλμός μου. Ψαλμός 54. Ενώτησε ο Θεός την προσευχή μου και μη υπερίδει στην δέησή μου. Πρόσχες μου και εισάκουσόν μου. Ελυπήθηνε εν τη αδολεσχία μου και ταράχθηνε από φωνής εχθρού και από θλίψεως αμαρτωλού. Ότι εξέκλειναν επ' εμέ ανομίαν και ενοργή ενεκότουν μη. Η καρδία μου ταράχθηκε εν μη και δειλία θανάτου επέπεσαν επ' εμέ. Φόβος και τρόμος ήλθαν επ' εμέ και κάλυψε με σκότος. Και είπα: Τι δώσει μη πτέρυγας ως υπεριστεράς, και πεταστήσω με και καταπαύσω.
Ιδού εμάκρυνα φυγαδεύων και ευλίσθην εν τη ερήμου, προσεδεχόμενοι των Θεών τόσο ζωντάμε από λογοψυχία και από καταιγίδο, κατά πόντισον Κύριε και κατά δίαιρε τα γλώσσα αυτών, ότι είδων ανομίαν και αντιλογίαν εν την πόλη. Η μα και νυχτό και όση αυτή είναι τύχη αυτή, ανομία και κόσα εν μέσω αυτή αδικία, και ούκο εξέλιπεν εκ των πλατιών αυτή τόκο και δόλο, ότι ο εχθρό ον είδησέ με υπήνε γκάν, και ο μισόν επεμέ μεγαλορημώνεσεν εκρύβηναν από αυτού. Σι δε άνθρωποι, ισόψυχε η αιμών μου και γνωστέ μου, όσοι επί το αυτού έγλυκαν άσμια δέσματα εν το οίκο του Θεού επορεύθυν εν ομονία. Ελθέτω διθάνοντο επ' αυτού και καταβίτωσαν ει άδου ζώντε, ότι πονηρία εν τη παρική αυτών εν μέσω αυτών. Εγώ προ τον Θεό και έκραξα και ο Κύριο εισήκουσέ μου. Εσπέρα και προοίκημα συμβρία, διηγήσω με και απαγγελώ και εισακούσετε τη φωνή μου. Λυτρώσετε εν ειρήνη την ψυχή μου από τον εγγυζόντον μη, ότι εν πολλή ήσαν συνεμή. Εισακούσετε ο Θεό και ταπεινώσει αυτού, ο υπάρχουν πρώτων αιώνων. Ουγαρεστήν αυτή αντάλλαγμα, ότι ούκε φοβήθησαν τον Θεό. Εξέτεινε την χείρα αυτού εν το αποδιδώνε, επεβίλωσαν την διαθήκη αυτού. Διεμερίστησαν από οργής του προσώπου αυτού και ίγγισαν εκαρδία αυτών. Υπαλήνθησαν οι λόγοι αυτών υπερέλεων και αυτοί οι συμβολίδες. Επίρριψον επί Κύριον τη μέρημνά σου και αυτό σε διαθρέψει. Ου δώσει εις τον αιώνα άλλον το δικαίω. Σι δε ο Θεός, κατάξει αυτού εις φρέαρ διαφθοράς, άνδρας αιμάτων και δολιότητος, ου μη ημισεύσουσι τες ημέρας αυτών. Εγώ δε Κύριε ελπιώ επί σε. Κάθισμα 8. Ψαλμός 55. Ελέησον με ο Θεός, ότι κατεπάτησε με άνθρωπος όλη την ημέραν πολεμών εθλιψέ με. Κατεπάταν με οι εχθροί μου όλη την ημέρα, ότι πλήγει οι πολεμούν με από ύψου. Ιβάς ου φοβηθεί με, εγώ δε ελπιώ επί σε. Εν το Θεό επενέσω τους λόγους μου, επί το Θεό ήλπισα. Ου φοβηθήσω με τι ποιήσιμη σάρξ. Όλη την ημέραν τους λόγους μου ευδελίσσοντο. Κατ' εμού πάντες οι διαλογισμοί αυτών εις κακών. Παρεκίσουσι και κατακρύψουσιν. Αυτή την πτέρναν μου φυλάκουσι, καθάπερ υπέμειναν την ψυχή μου. Υπέρ του μηθενός σώσεις αυτούς εν οργή λαούς κατάξεις ο Θεός. Την ζωή μου εκλάσει. Έθω τα δάκρυά μου ενώπιό σου, ως και εν τη επαλία σου. Επιστρέψουσιν οι εχθροί μου εις τα πίσω, ενή εν ημέρα επικαλέσω μέσε, ιδού έγνων ότι Θεός μου είσαι. Επί το Θεό ενέσω ρήμα, επί το Κυρίο ενέσω λόγον. Επί το Θεό ήλπισα, ου φοβηθήσω με τι ποιήσιμοι άνθρωπος. Εν εμεί ο Θεός, ευχέ, ας αποδώσω ενέσεως σου. Ότι αρίσω την ψυχή μου εκ θανάτου, τους οφθαλμούς μου από δακρύων και τους πόδας μου από ολισθήματος του ευαρεστής ενώπιον Κυρίου ενφωτιζόντων. Ψαλμός 56. Ελέησόν με, ο Θεός, ελέησόν με, ότι επί σύ πέπει θεχή μου και εν τη σκιά με το ρίγο σου αιώ, σου παρέλθει ανομία και κράμει προς τον Θεόν ύψιστον, τον Θεόν τον ευεργητή αντάμε, εξαπέστειλεν εξ ουρανού και έσωσέ με, έδωκε εν ισόνιδος τους καταπατούντας με. Εξαπέστειλεν ο Θεός το έλεος αυτού και την αλήθεια αυτού και ερίσατο την ψυχή μου εκ μέσου σκύμνων. Εκοιμήθην τεταραγμένος. Οι ανθρώπων ειδώντας αυτόν όπλα και βέλη και η γλώσσα αυτών μάχαιρα οξία. Υψώθητη επί τους ουρανούς ο Θεός και επί πάσα την υγιήν η δόξα σου. Παγίδα ετοίμασαν τη σπόσή μου και κατέκαμψαν την ψυχή μου. Όριξαν προπροσώπου μου βόθρον και ανέπεσον εις αυτόν. Ετοίμη η καρδία μου, Θεός, ετοίμη η καρδία μου, άσω με και ψαλώ εν τη δόξη σου μου. Εξεγέρθητη η δόξα μου, εξεγέρθητη ψαλτήριο και κιθάρα, εξεγερθήσω με όρθρο. Εξομολόγησο μέση εν λαϊς Κύριε, ψαλώσει εν έθνεση. Ότι μεγαλύνθη έως των ουρανών το έλεος σου και έως των εφελών η αλήθειά σου. Υψώθητη επί τους ουρανούς ο Θεός και επί πάσαν την υγιήν η δόξα σου. Ψαλμός 57. Η αληθώς άρα δικαιοσύνην λαλείτε, ευθείας κρίνεται η ή των ανθρώπων, και γάρνη καρδία ανομίαν εργάζεστε, εν τη γη αδικίαν εχείρε σημών συμπλέκουση. Απειλωτριώθησαν οι αμαρτωλοί από μήτρας, επλανήθησαν από γαστρός, ελάλησαν ψευδή. Θυμός αυτής, κατά την ομοίωση του όφεως, οσίας πίδος κοφής και βιούσης τα ότα αυτής. Ήτης ουκ εισακούσετε φωνής επαδόντων, φαρμάκουτε φαρμακευωμένου παρασοφού. Ο Θεός συντρίψει τους οδόντες αυτών, εν το στόματι αυτών, τα σμήλα των λεόντων συνέθλασεν ο Κύριος. Έξου δεν οθήσονται ως είδωρ διαπορευόμενων, εν τενή το τόξον αυτού έως σου ασθενήσουσι. Ως κυρός τακής αντανερεθήσονται, έπεσε πύρε επ' αυτούς και ουκ είδων των ήλιον. Πρώτου συνένεται σα κάνθα σημών την ράμνων ως ζώντας, ως εν οργή καταπίεται αυτούς. Εφρανθήσεται δίκαιος όταν ήδη εκδίκησιν, τα σχήρας αυτού νύψεται εν το αίματι του αμαρτωλού. Και ιερή άνθρωπος,
Ή άρα εστί καρπός το δικαίο, άρα εστίν ο Θεός κρίνων αυτούς εν τη γη. Ψαλμός 58. Έξω με εκ των εχθρών ο Θεός και ανεπανισταμένων με λύτρωσέ με, ρίσε με των εργαζομένων αμίαν και εξ ανδρών αιμάτων σώσον με. Ότι ιδού εφύρευσαν την ψυχή μου, επέσαν το επεμέ κρατεί. Ούτε η ανομία μου, ούτε η αμαρτία μου, Κύριε, άνευ ανομίας έδραμον και κατεύθυνα. Εξεγέρθητη η συνάντησή μου και είδε. Και εσύ, Κύριε, ο Θεός των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ, πρόσχεσαι του επισκέψαστε πάντα τα έθνη. Μη εκτερήσεις πάντα στους εργαζομένους την ανομία. Επιστρέψουσιν εις εσπέραν και λοιμώξουσιν ως κύον και κυκλώσουσι την πόλην. Ιδού αυτοί αποφθέγξονται εν το στόματι αυτών και ρομφέαν τη σκύλεσιν αυτών. Ότι τι σήκουσε, και εσύ, Κύριε, εκγελάσεις αυτούς, εξουδενώσεις πάντα τα έθνη. Το κράτος μου προσεφυλάξω, ότι εσύ ο Θεός αμή. Ο Θεός μου το έλεος σου προφθάσει με, ο Θεός μου δείξει με εν τις εχθρές μου. Μη αποκτείνεις αυτούς, μη ποτέ επιλάθονται του νόμου σου. Διασκόρπισον αυτούς εν τη δυνάμη σου και κατάγαγε αυτούς ο υπερασπιστής μου, Κύριε. Αμαρτία στόματος αυτών, λόγος χιλέων αυτών. Και συλληφθήτωσαν εν την υπερηφανία αυτών και εξαράς και ψεύδους διαγγελίσονται στην τέλεια. Εν οργή συντελείας και ούμοι υπάρξουσι. Και γνώσονται ότι ο Θεός δεσπόζει του Ιακώβ και των περάτων της γης. Επιστρέψουσιν εσπέραν και λοιμώξουσιν ως κύον και κυκλώσουσι πόλην. Αυτοί διασκορπιστήσονται του φαγήν, εάν δε μη χορταστώσει και γονγίσουσι. Εγώ δε άσω με τη δυνάμη σου και αγαλιάσω με το πρωί του έλεος σου. Ότι εγεννήθησα τη λήπτορ μου και καταφυγή μου εν ημέρα θλίψεώς μου. Βοηθός μου ή ψαλώ. Ότι εσύ ο Θεός αντιλή μου ή Θεός μου το έως μου. Δημός 59. Ο Θεός άσω ημάς και καθήλες ημάς οργίστης και οκτήρησες ημάς. Συνέσσεσαι στην υγιήν και συνετάραξες αυτήν. Ίασε τα συντρίμματα αυτής ότι εσαλεύθη. Έδειξες το λαό σου σκληρά. Επότησες ημάς ίνων κατανήξεως. Έδωκας τη φοβημένη σε σημείωση του φυγήν από προσώπου τόξου. Όπως αν ρισθώσιν η αγαπητή σου, σώσον τη δεξιά σου και επάκουσόν μου. Ο Θεός ελάλησεν εν το Αγίου αυτού. Αγαλιάσω με και διαμεριό σήκημα και την κοιλάδα των σκηνών διαμετρήσω. Εμώσεις τη Γαλάδ και εμώσεις τη Μανασής και Εφραίμ κρατέωσης της κεφαλής μου. Ιούδας βασιλεύς μου, Μουάβ λεύεις της ελπίδας μου. Επί την Ιδουμαίων εκτενώ το υπόδημά μου, εμή αλόφιλοι υπετάγησαν. Τις απάξιμες πόλων περιοχής ή τις οδηγήσιμε έως της Ιδουμαίας. Ουχίσει ο Θεός ο αποσάμενος ημάς και ούκ εξελεύσει ο Θεός εν τις δυνάμεις ημών. Δώσει μην βοήθειαν εκθλίψεως και ματέα σωτηρία ανθρώπου. Εν το Θεό ποιήσω μεν δύναμην και αυτός εξουδενώσει τους θλίβοντας ημάς. Ψαλμός 60. Εισάκουσον ο Θεός της δύσεώς μου, πρόσχεσαι την προσευχή μου, από τον περάτων της γης προσέ και έκραξα, εν το ακιδιάσει την καρδία μου, εν πέτρα υψωσάς με. Οδήγησάς με ότι εγεννήθης ελπίς μου, πύργος ισχύος από προσώπου εχθρού. Παρικήσω εν το σκηνοματί σου εις τους αιώνας. Σκεπαστήσω με εν τη σκέπη των πτωρίων σου. Ότι εσύ ο Θεός εισήκουσας τον ευχόρ μου. Έδωκα σκληρό νομίαν της φοβημένης το όνομά σου. Ημέρας εφημέρας του βασιλέως προστήσεις τα έτη αυτού έως ημέρας γενεάς και γενεάς. Διαμενείς τον αιώνα ενώπιον του Θεού, έλεος και αλήθειαν της εξητής. Ούτω ψαλώ το ονόματί σου εις τους αιώνας, του αποδύναμε τα σευχάς μου ημέραν εξ ημέρας. Ψαλμός 61. Ουχή το Θεό υποταγήσει την ψυχή μου, παρά αυτό γάρ το σωτηριών μου, και γάρ αυτός Θεός μου και σωτήρ μου, και αντιλήπτωρ μου ου μη σελευθώ επιπλέον. Έως πότε επιτίθεστε επάνθρωπον, φωνέ πάντες ως τείχο και κλειμένο και αγμόσμένο. Πλην την τιμή μου ευουλεύτω από όσας έδραμον εν δίψη, το στόμα τι αυτόν ευλόγουν και την καρδία αυτών κατηρώντο. Πλην το Θεό υποτάγει μου, ότι το υπομονή μου, ότι αυτό Θεό και σωτήρ μου, αντιλήπτωρ μου, ου μη μεταλλεύσω. Επί το Θεό τα σωτηριών μου και η δόξα μου. Ο Θεό τη βοηθεία μου και η ελπή μου, επί το Θεό. Ελπίσετε επ' αυτόν πάσα συναγωγή λαών. Εκχαίεται ενώπιον αυτού τη καρδία ημών, ότι ο Θεό βοηθό ημών. Πλην μάται η ή των ανθρώπων, ψευδή η ή των ανθρώπων, εν ζυγή του αδικήσε. Αυτή η εκματαιότητος επί το αυτό. Μη ελπίζετε επ' αδικίαν και επί άρπαγμα μη επιποθείτε. Πλούτος εάν ρέει, μη προστίθεστε καρδίαν. Άπαξ ελάλεσεν ο Θεός. Δύο ταύτα ήκουσα ότι το κράτος του Θεού και σου Κύριε το έλεος, ότι εσύ αποδώσεις εκάστο κατά τα έργα αυτού. Ψαλμός 62. Ο Θεός μου προσεορθρίζω, εδίψησε σε η ψυχή μου, πως απλώσεις άρχης μου, εν γη ερήμο και αβάτω και ανίδρο. Ούτως εν το Αγίου όφθινεσαι του ειδίν την δύναμή σου και την δόξα σου, ότι κρίσον το ελαιό σου υπερζωάς, τα χείλη μου επενεωσίσαι. Ούτως ευλογήσουσαι εν τη ζωή μου και εν το όνομα τη σου αρώτας χείρας μου. Ο
ως εξτέατος και ποιότητος εμπλυστεί η ψυχή μου και χίλια γαλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Ή έμεινε μονευόν σου επί της τρομνής μου εν της όρθρης σε μελέτων εσέ, ότι εγεννήθης βοηθός μου και εν της σκέπη των πτερυγών σου αγαλιάσουμε. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, έμου δε αντελάβει το δεξιά σου. Αυτή δε εισμάτινε ζήτησα την ψυχή μου, εισελεύσονται εις τα κατώτατα της γης, παραδοθήσω της χέρας Ρομφαίας, μερίδες αλλοπέκονέσονται. Ο δε βασιλεύς εφραθίστε επί το Θεό, επενεθίστε πας ο μνήν εν αυτό, ότι είναι φράγη στόμα λουλούντων άδικα. Ψαλμός 63. Εις άκουσον ο Θεός της προσευχής μου, εν το δε εσθέ με προσέ, από φόβου εχθρού εξελού την ψυχή μου. Σκέπασόν με από συστροφής που είναι ερευωμένων, από πλήθους εργαζομένων αδικίαν. Ήτινε εικόνη σαν ως ρομφέαν τας γλώσσας αυτών, εν έτειναν τόξων αυτών πράγμα πικρών. Του κατατοξεύσε ένα αποκρύφης άμωμον, εξάπινα κατατοξεύσους είναι αυτών και ούφου βυθίσονται. Εκρατέωσαν εαυτής λόγων πονηρών, διηγήσαν του κρύψε παγίδα, είπων τι σώψετε αυτούς, εξηρεύνησαν ανομίαν, εξέλιψε ερευνώντες ερευνήσεις. Προσέψετε άνθρωπο καρδία βαθιά, ψωθήσετε αυτούς. Βέλος νηπίων εγεννήθησαν επληγή αυτών και εξισθένησαν επ' αυτούς εγλώσσε αυτών. Εταράφησαν πάντας οι θεωρούντες αυτούς και εφοβήθη πάσα άνθρωπος. Και ανήγγυλαν τα έργα του Θεού και τα ποίηματα αυτούς συνήκαν. Εφρανθίζεται δίκαιος εν το Κυρίο και ελπιεί επ' αυτών και επενηθίσονται πάντες οι ευθύς στην καρδία. Κάθισμα ένατον ψαλμός 64. Συ πρέπει ύμνος ο Θεός εν Σιών και συ αποδοθήσεται ευχή εν Ιερουσαλήμ. Εις άκουσον προσευχής μου προς σε πάσα σάρξ ήξη. Λόγοι ανώμων υπερδυνάμωσαν ημάς και τα σας ευβίας ημών συ ηλάσι. Μακάριος ον εξελέξω και προσελάβου κατασκηνώσει εν τες αυλές σου. Πληστησόμεθα εν τες αγαθής του οίκου σου. Άγιος ο ναός σου, θαυμαστός εν δικαιοσύνη. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών η ελπής πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Ετοιμάζουν όροι εν τη ισχύ αυτού, περιεζωσμένος εν δυναστεία, ο συνταράσσουν το κύρος της θαλάσσης. Ήχους κυμάτων αυτής της υποστήσεται. Ταραχθήσονται τα έθνη και φοβηθήσονται οι κατοικούντες τα πέρατα από τον σημείο σου. Εξόδους πρωίας και εσπέρας τέρψης, επισκέψου την γην και μέθησα σε αυτήν. Επλήθυνας του πλουτίσει αυτήν. Ο ποταμός του Θεού επληρώθη υδάτων, ετοίμασα στην τροφήν αυτών ότι ούτως η ετοιμασία. Τους άβαλακας αυτής μέθησον, πλήθυνον τα γεννήματα αυτής, εν τα σταγώσιν αυτής εφραχθήσεται ανατέλουσα. Ευλογήσεις το στέφανον του είναι αυτού της χριστότητός σου. Και τα παιδεία σου πληστήσονται ποιότητος. Πιανθήσουν τα όρη της ερήμου και αγαλίασιν οι βουνοί περιζώσονται. Έναντίσαν το ικρή των προβάτων και οι κοιλάδες πληθυνούσι σύτων και κράξονται και γάρ ημνήσουσι. Ψαλμός 65. Αλλαλάξετε το Κυρίο πάσα η γη, ψάλατε δι' το ονόματι αυτού, δότε δόξαν εν ενέση αυτού. Είπατε το Θεό ως φοβερά τα έργα σου. Εν το πλήθη της δυνάμειός σου ψεύσονται σε εχθροί σου. Πάσα η γη προσκύνησά τους άνση και ψαλά τους άνση. Ψαλάτουσαν δι' το ονόματι σου ύψιστε. Δεύτε και είδατε τα έργα του Θεού, ως φοβερός εν βουλές υπέρ τους υιούς των ανθρώπων. Ο μεταστρέφονται θάλασσα εις ξηράν, εν ποταμό διελεύσονται ποδοί. Εκεί εφρανθισόμεθα επ' αυτό, το δεσπόζονται εν τη δυναστεία αυτού του αιώνος. Η οφθαλμοί αυτού επί τα έθνη επιβλέπουσιν, οι παραπικραίνοντες μη υψούστοσαν εν εαυτής. Ευλογείτε έθνη των Θεών ημών και ακουτίσαστε την φωνήν της ενέσεως αυτού, του θεμένου την ψυχήν μου εις ζωήν και μη δόντος εις άλλων τους πόδας μου. Ότι εδοκίμασας ημάς ο Θεός, επίρωσας ημάς ως πυρούτη του αργύριον. Εισήγαγες ημάς εις την παγίδα, έθου θλίψεις επί των νότων ημών. Επεβίβασας ανθρώπους επί της κεφαλάς ημών. Δήλθομεν διαπυρός και ύδατος και εξήγαγες ημάς εις αναψυχή. Εισελεύσομεις νίκον σου εν ολοκαθώματι, από όσο ήταν σε φάσμου, ας διέστειλε τα χείλη μου και ελάλεσε το στόμα μου εν τη θλίψη μου. Ολοκαυτώματα με μυελωμένα ανίσωση με τα θυμιάματος και κρυών, ανίσωση βόας με τα χυμάρων. Δεύτε ακούσατε και διηγήσουμε ημίν πάντες οι φοβούμενοι των Θεών, όσα επίησε την ψυχή μου. Προς αυτόν το στόματί μου εκέκραξα και ύψωσα υπό την γλώσσα μου. Αδικίαν ή εθεώρουν εν καρδία μου, μη εις ακουσάτου μου, Κύριος. Δια τούτο εις οίκουσέ μου, ο Θεός, προσέσχε τη φωνή της διαίσεώς μου. Ευλογητός ο Θεός, όσου καπέστησε την προσευχή μου και το έλεος αυτού απ' εμού. Ψαλμός 66. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς. Επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφ' εμάς και ελεήσε ημάς. Του γνώνε εν τη γη των οδών σου, εν πάσιν έθνε εσύ το σωτηριόν σου. Εξομολογησάς το σαν σε λαοί ο Θεός, εξομολογησάς το σαν σε λαοί πάντες. Εφρανθήτωσαν και αγαλιάστωσαν έθνη, ότι κρινείς λαούς εν ευθύτητη και έθνη εν τη γη οδηγήσεις. Εξομολογησάς το σαν σε λαοί ο Θεός,
εξομολόγησάς τους άνσε λαοί πάντες, γη έδωκε των καρπών αυτής. Ευλογήσε εμάς ο Θεός ημών, ευλογήσε εμάς ο Θεός και φοβηθεί τους σαν αυτόν πάντα τα πέρατα της γης. Ψαλμός 67. Αναστείτε ο Θεός και διασκορπιστείτε σαν οι εχθροί αυτού και φυγέτε σαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτών. Ως εκλείπει καπνός εκλειπέταν, τίκεται καιρό από προσώπου πυρός, ούτ πολλούνται οι αμαρτωλοί από προ του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν. Αγαλιάστησαν ενώπιον του Θεού, τερφθήτωσαν εν εφροσύνη. Άσατε το Θεό, ψάλατε το όνομα αυτού, οδοποιήσατε το επιβεβαιωτικό τη επιδισμών, Κύριος όνομα αυτό και αγαλιάστε ενώπιον αυτού. Ταραχθήτωσαν από προσώπου αυτού, του Πατρός των Ορφανών, του Κριτού των Χειρών, ο Θεός εν τόπο Αγίου αυτού. Ο Θεός κατοικίζει μονοτρόπους εν οίκο, εξάγων πεπαιδημένους εν Ανδρεία, ομοίως τους παραπικραίνοντας, τους κατοικούντας εν τάφης. Ο Θεός εν το εκπορεύεστε σε ενώπιον του λαού σου, εν το διαβαίνεσαι εν τη ερήμο. Γη εσύστη και γάρι ουρανοί έσταξαν από προσώπου του Θεού του Σινά, από προσώπου του Θεού Ισραήλ. Βροχήν εκούσιον αφορείς ο Θεός την κληρονομία σου και εισθένεσαι εσύ δεκατερτή σου αυτήν. Τα ζώα σου κατοικούσιν εν αυτή, η τίμα σας εν τη χριστότητή σου, πτωχό ο Θεός. Κύριος δώσει ρήμα της ευαγγελιζομένης δυνάμει πολύ. Ο βασιλεύς των δυνάμεων του αγαπητού, τη ωραιότητη του οίκου διελέστη σκύλα. Εάν κοιμηθείτε αναμέσων των κλήρων, πτέρυγες περιστεράς, περιεργυρωμένε και τα μετάφρανα αυτής εν χλωρότητη χρυσίου. Εν το διαστέλνιν των υπουράνων βασιλείς, επ' αυτής χιονοθήσονται εν Σελεμών. Όρος του Θεού, όρος ποιον, όρος τετηρωμένων, όρος ποιον. Είναι τι υπολαμβάνεται όρη τετηρωμένα, το όρος, ο ευδόκησεν, ο Θεός κατοικίνεν αυτό. Και γάρο Κύριος κατασκηνώσεις τέλος, το άρμα του Θεού μεριοπλάσιον χιλιάδες ευθυνούντων. Κύριος εν αυτής εν Σινάιν, εν το Αγίο. Αναβάς εις ύψος ηχμαλώτευσας εχμαλωσίαν. Έλαβες δώματα εν ανθρώπης και γάρα πειθούντας του κατασκηνώσει. Κύριος ο Θεός ευλογητός, ευλογητός Κύριος ημέραν καθημέραν. Κατεβοδώσε ημίν Θεός των σωτηρίων ημών. Ο Θεός ημών ο Θεός του σώζην και του Κυρίου Κυρίου εδιέξοδη του θανάτου. Πλην ο Θεός εν θλάσσι κεφαλάς εχθρών αυτού, κορυφήν τριχώς διαπορευωμένων εν πλημελίες αυτών. Είπε Κύριος, εκβάς να επιστρέψουν, επιστρέψουν εις θαλάσσις. Ο παπαφή ο πούς εν αίματι, η γλώσσα των κοινών σου εξ εχθρών παρά αυτού. Εθεωρήθησαν επορίες ο Θεός, επορίες του Θεού μου, του Βασιλέως, του εν το Αγίου. Προέφθασαν άρχοντες ερχόμενοι, εχόμενοι ψαλώντων, εν μέσω νεανίδων την πανιστριών. Εν εκκλησίες ευλογείται των Θεών, Κύριον εκπηγών Ισραήλ. Εκεί Βενιαμίν νεότερος εν εκστάση, άρχοντες Ιούδα, ηγεμόνες αυτών, άρχοντες Ζαβουλών, άρχοντες Νεφθαλήμ. Έντυλε ο Θεός τη δυνάμει σου, δυνάμωσον ο Θεός τούτο, ο κατεργάσου εν ημίν. Από του ναού σου επί Ιερουσαλήμ σι ίσουσι βασιλείς δώρα, επιτίμησον τη στηρίη του καλάμου, η συναγωγή των τάβρων εν της δαμάλεση των λαών, του μη αποκλειστήνε τους δε δοκιμασμένους το αργυρίο. Διασκόρπισον έθνη τα τους πολέμους θέλοντα. Ήξουσι πρέσβης εξ Αιγύπτου, Αιθιοπία προφθάσει χείρα αυτή στο Θεό. Ευασιλείε της γης άσατε το Θεό, ψάλατε το Κυρίο, το επιβεβικότη επί των ουρανών του ουρανού κατά Ανατολάς. Ιδού δώσει τη φωνή αυτού φωνήν δυνάμεως, δότε δόξαν το Θεό, επί τον Ισραήλ η μεγαλοπρέπεια αυτού και η δύναμη αυτού εν τες νεφέλες. Θαυμαστός ο Θεός εν τες αγίης αυτού. Ο Θεός Ισραήλ αυτός δώσει δύναμη και κρατέως είναι το λαό αυτού. Ευλογητός ο Θεός. Ψαλμός 68. Σώσον με ο Θεός, ότι εισήλθωσαν ύδατα έως ψυχής μου. Εν επάγινε σιλήνη βυθού και ουκέστην υπόστασης. Ήρθαν στα βάθη της θαλάσσης και καταιγής κατεπότησέ με. Εκοπίες ακράζουν, ευραχία σεν ο λάρυγς μου, εξέλιπον η οφθαλμή μου από το ελπίζει με επί των Θεών μου. Επληθύνθησαν υπέρ τα στρίχα της κεφαλής μου, οι μισούντες με δωρεάν. Εκρατεώθησαν οι εχθροί μου, οι εκδιώκοντες με αδίκως. Άουχερ πασά τότε απαιτείων. Ο Θεός η έγνος φροσύνην μου και επλημέλη μου από σου καπεκρύβησαν. Μη συνθήσαν επ' εμέ υπομένοντες οι Κύριε, Κύριε των δυνάμεων, μη δε ντραπήσαν επ' εμέ εισδούντεσαι ο Θεός του Ισραήλ. Ότι εν εκάσου πίνεγκα ονειδισμών, εκάλεψε εν ντροπή το πρόσωπόν μου. Απειλωτριωμένος εγεννήθην της αδελφής μου και ξένος της υγιής της μητρός μου. Ότι ο ζήλος του οίκου σου κατέφαγε με και οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων σε επέπεσον επ' εμέ. Και συνεκάλυψα εν εστία την ψυχή μου και εγεννήθη εις ονειδισμού σε μη και εθέμην το ένδυμά μου σάκον και εγενόμεν αυτής εις παραβολήν.
Κατεμού ειδωλέσχουν οι καθήμενοι εν πύλες και σε με έψαλον υπήνονται σύνων. Εγώ δε την προσευχή μου προσέ Κύριε, καιρός ευδοκίας, ο Θεός εν το πλήθη του ελέου σου επάκουσόν μου, εν αληθεία της σωτηρίας σου. Σώσον με από πυλού ή να μη εμπαγώ, ρισθήν εκ των μισούντων με και εκ των βαθέων των υδάτων. Μη με καταπόδισα το καθηγής ύδατος, μη δε καταπιέτω με βυθός, μη δε συσχέτω επ' εμέ φρέαρ το στόμα αυτού. Εισάκουσον μου, Κύριε, ότι Χριστόν το έλεό σου, κατά το πλήθος των εκτερμών σου, επίβλεψαν επ' εμέ. Μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου από το παιδό σου, ότι θλίβομαι, ταχύ επάκουσόν μου. Πρόσχεσαι την ψυχή μου και λύτρωσε αυτήν, ένα κατ' των εχθρών μου ρίσε με. Σίγαρ γινώσχεσαι των ονειδισμών μου και την ασκήνη μου και την εντροπή μου, εναντίον σου πάντες οι θλίβοντές με. Ο νοηδισμόν προσεδόξεν η ψυχή μου και ταλαιπωρίαν και υπέμεινα σε λυπούμενον και ούχ υπήρξε. Και παρακαλούντας και ούχ εύρουν. Και έδωκαν στο βρώμα μου χολήν και στην δίψαν μου επότισαν με όξος. Γεννηθεί του η τράπεζα αυτών ενώπιον αυτών εις παγίδα και εις ανταπόδοσιν και εις σκάνδαλον. Σκοτιστεί του σαν η οφθαλμή αυτών του μη βλέπειν και των νότων αυτών διαπαντός σύγκαψον. Έχιον επ' αυτού την οργή σου και ο θυμός γη σου κατά δι' αυτού. Γιατί το έπαυλε τον ερημωμένο και κοινόμαστε να μη έστω ο κόν. Ότι όν σι επάταξα αυτοί κατεδίωξαν και επί το άλογο των τραυμάτων μου προσέθηκαν. Πρόσθε ανομίαν επί τη ανομία αυτών και μη σελθέτουσαν εν δικαιοσύνη σου. Εξαλειφθήτουσαν εκ βίβλου ζώντων και μετά δικαίων μη γραφήτουσαν. Πτωχό και αλογών ημί εγώ, η σωτηρία σου ο Θεό αντιλάβει το μου. Ενέσω το όνομα του Θεού με το δει, μεγαλυνώ αυτόν εν ενέσει. Και αρέσει το Θεό υπερμόσχων νέων, κέρατα εκφέροντα και οπλά. Ιδέτωσαν πτωχοί και εφραγχύτωσαν, εξητήσατε τον Θεόν και ζήσετε η ψυχή μου. Ότι σήκουσε τον πενήτων ο Κύριος και τους πεπαιδημένους αυτού ουκ εξουδένωσε. Ενσάτωσαν αυτόν οι ουρανοί και η γη, θάλασσα και πάντα τα έρπονται αυτοί. Ότι ο Θεός σώσει την Σιών και οικοδομηθήσονται επ' όλης της Ιουδαίας και κατοικήσουσιν είναι εκεί και κληρονομήσουσιν γην. Και το σπέρμα των δούλων σου καθέξουσιν αυτήν και οι αγαπώντες το όνομά σου κατασκηνώσουσιν εν αυτή. Ψαλμός 69. Ο Θεός στην βοήθειά μου πρόσθες, κύριε εις τον βοήθειν σπεύσον, εσύτωσαν και επίτωσαν οι τούντες στην ψυχή μου, αποστραφήτωσαν εις τα οπίσω και κατεσχυνθήτωσαν οι βουλόμενοι μη κακά, αποστραφήτωσαν παραυτήκα εσχυνόμενοι οι λέγοντες μη εύγε, εύγε, αγαλιάστωσαν και φρανθήτωσαν επί σύ, πάντες οι ζητούντες ο Θεός και λεγέτωσαν διέπαντος. Μεγαλυνθεί το ο Κύριος οι αγαπώντες των σωτηριών σου. Εγώ δε πτωχός μη και παίρνεις ο Θεός βοήθησόν μη, βοηθός μου και ρίστης μου είσαι, Κύριε, μη χρονίσεις. Κάθισμα 10, Ψαλμός 70. Επί σύ, Κύριε, ήλπισα μη κατεσχυνθήνει στον αιώνα, εν τη δικαιοσύνη σου ρίσε με και εξελούμε. Κλείνον προς με το ούσου και σώσον με. Γεννούμε εις θεών υπερασπιστήν και εις τόπον οχυρών του σώσε με. Ότι στερέωμά μου και καταφυγή μου εσύ. Ο Θεός μου ρίσε με εκχυρός αμαρτωλού, εκχυρός παρανομούντος και αδικούντος. Ότι εσύ η υπομονή μου, Κύριε, Κύριε, η ελπίς μου εκ νεότητός μου. Επί σε επεστηρίχθην από γαστρός εκ χιλίας μητρός μου, σύ μου εις και παστής, εν σύ η ύμνησής μου διαπαντός. Ο σιτέρας εγεννήθεν εν πολλής και σύ βοηθός μου κρατεός, πληρωθείτε το στόμα μου ενέσεως σου, ενέσεως, όπως υμνήσω την δόξα σου, όλη την ημέρα την μεγαλοπρέπειά σου. Μη απορρίψεις με εισκερώνω γύρος, εν το εκλείπει την ισχύρ μου μη εγκαταλείπεις με. Ότι είπαν οι εχθροί μου εμεί και οι φυλάσσοντες την ψυχή μου εβουλεύσαν το επί το αυτό. Λέγοντες, ο Θεός εγκατέλειπεν αυτόν, καταδιώξατε και καταλάβατε αυτόν ότι ουκ έστειν οριόμενος. Ο Θεός μου μη μακρύνεις απ' εμού, ο Θεός μου εις την βοηθειά μου πρόσχες, εσχυρθήτωσαν και εκλυπέδωσαν οι ενδιαβάλλοντες την ψυχή μου. Περιβαλέστωσαν εσχήνιν και εντροπήν οι ζητούντες τα κακάμι. Εγώ δεν διαπαντός ελπιώ επί σε και προσθήσω επί πάσα την ένεσή σου. Το στόμα μου αναγγελεί την δικαιοσύνη σου, όλη την μέρα την εσωτεία σου. Ότι ουκ έναν γραμματείας. Ιδεύσουμε εν βυστία Κυρίου, Κύριε εμνηστήσουμε της δικαιοσύνης σου μόνο. Ο Θεός μου, άε διδαξάς με εκ νεότητός μου και μέχρι του νυν απαγγελώ τα θαυμάσια σου. Και έως γύρος και πρεσβείου, ο Θεός μου, μη εγκαταλείπεις με, έως αν απαγγείλω τον βραχιονά σου τη γενναία πάση τη ερχομένη. Την δυναστεία σου και την δικαιοσύνη σου, ο Θεός, έως τον υψίστον, άε πείσάς με μεγαλεία. Ο Θεός τη ομοιώσει. Όσας έδειξάς με θλίψεις πολλάς και κακάς, και επιστρέψας εζωοποίησάς με και εκ των αβύσσων της γης ανοίγαγες με. Επλεώνασας επ' εμέ την μεγαλοσύνη σου και επιστρέψας παρεκάλεσάς με και εκ των αβύσσων της γης πάλιν ανοίγαγες με. Και γάρ εγώ εξομολόγησε μέση εν λαΐς, Κύριε, εν σκεύεσαι ψαλμού την αλήθειά σου ο Θεός.
ψαλώσει εν κιθάρα ο Άγιος του Ισραήλ. Αγαλιάζονται τα χείλη μου όταν ψάλωσι και η ψυχή μου είναι λυτρώσω. Έτι δε και η γλώσσα μου όλη την ημέρα μελετήσει την δικαιοσύνη σου. Όταν εσχυνθώσει και τραπώσει οι ζητούντες τα κακάμι. Ψαλμός 71. Ο Θεός το κρίμα σου το βασιλειδός και την δικαιοσύνη σου το Υιό του βασιλέως. Κρίνει τον λαό σου εν δικαιοσύνη και τους φτωχούς σου εν κρίση. Αναλαβέτω τα όρη ειρήνη το λαό και η βουνή δικαιοσύνη. Κρίνει τους φτωχούς του και σώσει τον, και τα ποιοσικοφάντην. Και συμπαραμενεί το ηλίο και πρώτη σελήνης γενεάς γενεών. Καταβίσετε ως ιετός επιπόκων και ως σταγόν εις τάζουσα επί την γην. Ανατελείεντε ημέρες αυτού δικαιοσύνη και πλήθος ειρήνης έως σου αντανερεθεί η σελήνη. Και κατακυριεύσει από θαλάσσης έως θαλάσσης, από ποταμών περάτων της ημένης. Ενώπιον αυτού πεσούνται εφπές, θρή αυτού ουν λήξουσι. Βασιλείς Θαρσής και νήσι δώρα προσίσουσι, βασιλείς Αράβων και Σαββά δώρα προσάξουσι. Και προσκυνήσουσιν αυτό πάντα σε βασιλείς της γης, πάντα τα έθνη δουλεύσουσιν αυτό. Ότι ιερίσα το πτωχόν εκδυνάστου και πένιτα ούχ υπήρχε βοηθός. Φύσετε πτωχού και πένιτος και ψυχάς πένιτον σώσει. Εκτόκου και εξαδικίας λυτρώσετε τ' χάς αυτών και έντε το όνομα αυτού εν αυτών. Κοίσετε και δουθείτε αυτό εκ της της Αραβίας και προσεύξονται περί αυτού διαπαντός. Όλη την ημέραν ευλογήσουσιν αυτόν. Έστε στήριγμα εν τη γη επάκρων των ωραίων. Υπεραρχίσετε υπέρ των Λίβανων. Ο καρπός αυτού και εξαρθίσουσιν εκ πόλεως ως η χόρτος της γης. Έστε το όνομα αυτού ευλογημένον εις τους αιώνας. Πρωτού ηλίου διαμένει το όνομα αυτού και εν ευλογηθήσονται εν αυτό πάσε εφυλέ της γης. Πάντα τα έθνη μακαριούσιν αυτόν. Ευλογητός Κύριος ο Θεός του Ισραήλ, ο οποίον θαυμάσει αμόνος. Και ευλογημένον το όνομα της δόξης αυτού εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Και πληρωθήσετε της δόξης αυτού πάσα η γη, γέννητο, γέννητο. Ψαλμός 72. Ως αγαθός ο Θεός του Ισραήλ, της ευθέστη καρδία, εμού δε παρά μικρόν εσαλεύθησαν υπόδες, παρολίγων εξεχύθη τα διαβήματά μου, ότι ζήλωσα επί της ανώμης ειρήνην αμαρτωλών θεωρών, ότι ουκ έστειναν άνευσης εν το θανάτου αυτών και στερέωμα εν τιμάστη γι' αυτών, εν κόπης ανθρώπων ουκ εισή και μετά ανθρώπων ου μαστιχωθήσονται. Δια τούτο εκράτησεν αυτούς η υπερηφανία αυτών εις τέλος, περί ευάλλοντο αδικίαν και ασέβαιαν αυτών. Εξελεύσεται ως εξθέατος η αδικία αυτών, διήλθωσαν εις διάθεσιν καρδίας, διενοήθησαν και ελάλησαν εν πονηρία. Αδικίαν εις το ύψος ελάλησαν. Έθεντο εις ουρανών το στόμα αυτών και η γλώσσα αυτών διήλθεν επί της γης. Δια τούτο επιστρέψει ο λαός μου εντάφα και η μέρε πλήρης ευρεθίσονται εν αυτής. Και είπων πώς έγνω ο Θεός και η έστη γνώσης εν το υψίστο. Ιδού ούτι οι αμαρτωλοί και οι ευθυνούντες εις τον αιώνα κατέσχων πλούτου. Και είπα, άρα ματέως εδικαίωσα την καρδία μου και εν υψάμιν εν αθώης της χείρας μου. Και νόμιν με μαζωμένος όλη μέραν και ο έλεγχομαι στας πρωής και έρθον, διηγήσω με ούτως, ιδού τη γενεά των ιών σου εισυνθέτηκα και υπέλαβον του γνώνε, τούτο κόπωσε στην ενώπιόν μου, έως σου εισέλθω εις το αγιεστήριο του Θεού και συνώ εις τα έσχατα αυτών. Πλην δια τας δολιότητας αυτών έθου αυτής κακά, κατέβαλες αυτούς εν το επαρθήνε. Πώς αγιένοντο εις ερήμωσιν, εξάπινα ξέλιπον απόλλοντο δια την ανομίαν αυτών. Οσί εν ύπνιον εξεγερωμένου Κύριε, εν την πόλη σου την εικόνα αυτών εξουδενώσεις. Ότι εξεκάφθη η καρδία μου και οι νεφροί μου ηλιώθησαν, καγώ εξουδενωμένος και οικουέγνων, κτηνώδης εγενήθην παρασύ, καγώ διαπαντός μετά σου. Εκράτησα τις χειρώσεις δεξιάς μου και εν τη βουλή σου οδήγησάς με και με τα δόξης προσελάβουμε. Τι γάρμη υπάρχει εν το ουρανό και παρά σου τι θέλησα επί της γης. Εξέλιπεν η καρδία μου και η σάρξ μου, ο Θεός της καρδίας μου και η μερής μου ο Θεός εις τον αιώνα. Ότι οι δούοι μακρύνοντες εαυτούς από σου απολούνται, εξολόθρευσας πάντα τον πορνεύοντα από σου. Εμή δε το προσκολάστε το Θεό αγαθόν εστί, τίθεστε εν το Κυρίο την ελπίδα μου, του εξαγγείλε με πάς τα συνέσεις σου εν τες πύλες της θυγατρός Σιών. Ψαλμός 73. Ινατί ο Θεός από όσους τέλος, οργίστη ο θυμός σου επί πρόβατα νομίσου, νήσθητη τη συναγωγή σου εις εκτίσου απαρχής, ελυτρός ο ράβδον κληρονομία σου, όρος Σιών τούτο ο κατεσκήνωσας εν αυτό, έπαρον τα σχήρα σου επί τα συμπεριφανίας αυτών εις τέλος, όσα επονερεύσα το ο εχθρός εν το Αγίου σου, και ανεκαυχήσαν το οι μισούντες με εν μέσω της εορτής σου. Έθεντο τα σημεία αυτών σημεία και ουκ έγνωσαν όσοι εις την έξοδον υπεράνω. Ως εν δρυμό ξύλων αξίνες εξέκοψαν τα στήρας αυτής επί το αυτό.
Εν πελέκει και λαξευτηρίου κατέραξαν αυτήν. Εν επήρεσαν εν πυρή το αγιαστηριόν σου. Εις την υγιήν ευεβήλωσαν το σκήνομα του ονόματός σου. Είπον εν την καρδία αυτών, εσυγγένει αυτών επί το αυτό. Δεύθε και καταπαύσουμεν πάσα τη εορτά του Θεού από τη γη. Τα σημεία αυτών ουκ είδομεν, ουκ έστεινε τη προφήτη και ημά ου γνώσετε έτη. Έως πότε ο Θεός, ο Νεδίαιο, ο εχθρός, παροξενεί ο υπεναντίος το όνομά σου στέλος, ή να τι αποστρέφει την χείρα σου και τη δεξιά σου εκ μέσου του κόλπου σου εις τέλος. Ο δε Θεός βασιλεύς ημών, προ αιώνων ιεργάσατο σωτηρίαν εν μέσω της γης. Συ εκρατέωσας εν τη δυνάμει σου την θάλασσαν, συ συνέτρεψας τα κεφαλάς των δρακόντων επί του ύδετος. Συ συνέθρασας την κεφαλήν του δράκοντος, έδωκας αυτόν βρώμα λαής της Αιθίωψη. Συ διέριξας πηγάς και χυμάρους, συ εξήρανας ποταμούς η θάμ. Συ εστίνει ημέρα και συ εστίνει νύξ. Συ κατηρητής ο φαύσιν και ήλιον. Συ επίσας πάντα τα ωραία της γης, θέρος και αίαρ, συ έπλασας αυτά. Νύς θητή ταύτης, εχθρός, ονείδησε τον Κύριον και λαός άφρον παρόξενε το όνομά σου. Μη παραδώσει της θερίης ψυχήν εξομολογουμένηση, των ψυχών των πενήτων σου μη επιλάθεις τέλος. Επίβλεψαν επί την διαθήκη σου, ότι επληρώθησαν οι εσκοτισμένοι της γης οίκων ανομιών. Μη αποστραφεί το τεταπεινωμένος και κατεσχημένος, φτωχός και παίρνεις ενέσουση το όνομά σου. Ανάστα ο Θεός, δίκασον την δίκη σου. Νοείς θητή των ονειδισμών σου, τον υποάφρονος όλη την ημέρα. Μη επιλάθη της φωνής των ηγετών σου. Η υπερηφανία των μισούντων σε ανέβει διαπαντός. Ψαλμός 74. Εξομολογησόμεθα άσυ ο Θεός, εξομολογησόμεθα άσυ και επικαλεσόμεθα το όνομά σου. Διηγήσουμε πάντα τα θαυμάσια σου. Όταν λάβω καιρόν, εγώ ευθύτητα κρινώ. Ετάκι, γη και πάντα οι κατοικούντε εν αυτή, εγώ εστερέωσα του τύλου αυτή. Είπα τη παρανομούση, μη παρανομείτε, και τη αμαρτάνουση, μη ψούτε κέρα. Μη επέρετε ει ύψο του κέρα ημών, και μη λαλείτε κατά του Θεού αδικίαν. Ότι ούτε εξ εξόδων, ούτε από δυσμών, ούτε από ερήμων ωραίων, ότι ο Θεό κριτή εστί, τούτον ταπεινή και τούτον υψή, ότι ποτήριον εν χειρή κυρίου, ίνου ακράτου πλήρε κεράσματο. Και έκλεινεν εκ τούτου εις τούτο, πλην ο τριγίας αυτού ουκ ξεκενώθη, ποιονται πάντες οι αμαρτωλοί της γης. Εγώ δε αγαλιάσω μες τον αιώνα, ψαλώ το Θεό Ιακώβ. Και πάντα τα κέρατα των αμαρτωλών λόγων συνθλάσω και υψωθήσετε το κέρατο του δικαίου. Ψαλμός 75. Γνωστός εν τη Ιουδαία ο Θεός, εν το Ισραήλ μέγα το όνομα αυτού, και γεννήθη εν ειρήνη ο τόπος αυτού και το κατοικητήριον αυτού εν Σιών. Εκεί συνέτρεψε τα κράτη των τόξων, όπλων και αρμφέαν και πόλεμων. Φωτίζει εσύ θαυμαστό από ωραίων αιωνίων, εταράχθησαν πάντε οι ασύνετοι την καρδία, ύπνωσαν ύπνων αυτών και ούχο εύρων ουδέν πάντε οι άνδρες του πλούτου τη χερσίν αυτών. Από επιτιμήσεώ σου ο Θεό Ιακώβ, ενίσταν οι επιβεβαιώτε τη ύπη. Σύμφερο ή κρατιστήσετε, από τότε η οργή. Ευρανού οικού τη ασκρίσιν, γη εφοβήθηκε και ησύχασεν, εν το αναστήνε ει κρίσιν των Θεών, του σώσε πάντα του πραεί τη γη. Ότι ενθύμιον ανθρώπου εξομολογήσετε εσύ και εγκατάλειμμα ενθυμίου εορτάσει. Εύξαστε και απόδοτε Κυρίου το Θεό ημών, πάντες η κύκλο αυτού, ίσως η δώρα, το φοβερό και αφαιρουμένο πνεύμα.